Αυτό είναι το part 2 του προηγούμενου βίντεο. Αν δεν το έχεις δει, πήγαινε δες το αυτή τη στιγμή και μετά έλα εδώ, γιατί είναι ακριβώς συνέχεια, δηλαδή μόλις τώρα έκλεισα το προηγούμενο βίντεο. Οπότε πήγαινε δες το, περιμένω. Και τώρα δες τη συνέχεια από αυτό το βίντεο. Σίγουρα πολλοί θα νομίζουν βλέποντας το βίντεο ότι πλέον έπιασα την καλή, ανοίγω και κατάστημα, είμαι καλά, όλα πάνε καλά, ξέρω εγώ και τέτοια. Αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για το ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά και δεν είναι όπως τα φαντάζεστε. Και συνεχίζεται αυτή η διαδικασία που έλεγα στο προηγούμενο βίντεο, ότι ζεις καταστάσεις και μαθαίνεις από αυτές. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο δεν θα πάω σε άλλα μέρη, θα μιλήσω εδώ. Οπότε είναι μόνο για όσους θέλουν να ακούσουν τι συμβαίνει πλέον. Πλέον ψάχνω δουλειά, κανονική δουλειά. 8ωρη να βγάζω κάποια χρήματα. Γιατί πλέον οι συνήθειες του παρελθόντος, ουσιαστικά να το πούμε έτσι, άλλαξε η ζωή μου και το πώς άλλαξε ο τρόπος ζωής μου, επηρεάζει το τώρα. Γιατί όταν είσαι σε εισαγωγικά επιχειρηματίας, ας το πούμε έτσι, σημαίνει ότι έχεις και πάγια έξοδα. Τι είναι τα πάγια έξοδα? Όπως έχετε ακούσει και από άλλους YouTubers, το ΕΦΚΑ, φόρος εισοδήματος, το ΦΠΑ, τα νίκια, οι συνδρομές σε διάφορες πλατφόρμες που αλλιώς χωρίς αυτές δεν γίνεται, το κατάστημα που ανοίγουμε εννοείται, ρεύματα, νίκια, ρεύματα, αέρια, νερά, ιστορίες. Δεν τα έχω τώρα μαζί μου, είναι πάρα πολλά γενικά. Οπότε τι γίνεται? Αν εσύ 1 με 2 μήνες δεν τα πας καλά και αράξεις την πέτσα σου και πεις χαλαρά είμαστε και δεν δουλέψεις, γιατί σε μια 8ωρη εργασία δεν μπορείς να πεις στο αφεντικό σου, στον εργοδότη σου, δεν θα πάω, δεν θα έρθω αύριο. Αλλά όταν είσαι ελεύθερος επαγγελματίας όπως είμαι εγώ αυτή τη στιγμή, μπορείς να κάτσεις σπίτι και να μην κάνεις τίποτα. Οπότε τι γίνεται όταν δεν κάνεις τίποτα? Δεν βγάζεις λεφτά. Και χωρίς λεφτά δεν ζεις. Και στη δική μου περίπτωση, χωρίς λεφτά δεν πληρώνεις τον νίκη σου. Για να μην παρεξηγούμε ούτε να κλαίγομαι, λεφτά βγάζω, ωραία. Αλλά το θέμα ποιο είναι? Τι θα προτιμούσες? Να βγάζεις 10 εκατομμύρια το μήνα? Το μήνα, 10 εκατομμύρια να βγάζεις και να πρέπει να πληρώσεις 9.999.999 ευρώ? Και να σου μένει 1 ευρώ, αλλά κάθε μήνα να έχεις 10 εκατομμύρια το μήνα, ας πούμε. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις εννοώ. Ή θα προτιμούσες να βγάζεις 500 ευρώ, αλλά να έχεις να πληρώσεις 100 ευρώ. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις, βασικά στη μία από τις δύο περιπτώσεις, βγάζεις 400 ευρώ συν. Δεν ξέρω αν κάνετε τα μαθηματικά. Στην άλλη βγάζεις 1 ευρώ. Και ας έχεις 10 εκατομμύρια ευρώ το μήνα στην τράπεζα. Αυτή είναι η φάση τώρα. Τα έξοδα έχουν γίνει τόσο πολλά. Εγώ φταίω γι' αυτό. Που σε αυτή τη φάση ψάχνω δουλειά γιατί δεν φτάνουν τα χρήματα που βγαίνουν. Βγαίνουν, αλλά δεν φτάνουν. Και το λέω πολύ ανοιχτά πλέον. Δεν με νοιάζει. Θα το βλέπω σε λίγα χρόνια και θα λέω: κοίτα σε τι φάση είσαι. Γιατί τώρα το βλέπω ότι είμαστε σε αυτή τη φάση, γιατί είναι η κακή φάση που μετά θα ανέβεις. Γιατί η ζωή έχει αυτό και αυτό και συνέχεια γίνονται αλλαγές. Όπως τότε ήμουν στις αλλαγές στις δουλειές που έκανα και τα σχετικά, τώρα είμαι σε αυτή τη φάση. Και είναι άσχημο. Είναι άσχημο γιατί στην τελική δεν μετράει αν έχεις ένα μεγάλο σπίτι, αν έχεις μια μηχανή, ένα σκύλο, χιλιάδες ευρώ προϊόντα να κάθονται, ας πούμε, στην αποθήκη σου. Και τέτοια. Στο τέλος της γραμμής μετράει να έχεις κάποια χρήματα στην άκρη για αν χρειαστεί κάτι, να έχεις την ηρεμία σου. Και αυτή είναι η φάση που περνάμε τώρα. Έχω αρχίσει να βγάζω σημάδια από το άγχος και το στρες. Είμαι σε μια άσχημη φάση και από εκεί που όλα πήγαιναν έτσι, τώρα πάνε έτσι. Και φταίω εγώ γι' αυτό. Και θα το αλλάξω. Θα το λέω, θα το αλλάξω. Θα την βρω την άκρη όπως την έβρισκα πάντα. Αλλά αυτή είναι η φάση μας τώρα. Και δεν είναι ωραίο γιατί δεν έχεις την ηρεμία στο κεφάλι σου. Και αυτή είναι η διαφορά, πιστεύω, μεταξύ ελεύθερου επαγγελματία και μισθωτού. Δηλαδή κάποιος που δουλεύει από το σπίτι του ή δουλεύει κάνοντας περιεχόμενο ή δουλεύει κάνοντας κάτι οτιδήποτε, ας πούμε, που πρέπει να δουλέψει μόνος του, δεν έχει ωράριο. Και αυτόν που απλά δουλεύει 9-5 και απλά παίρνει τα λεφτά του και τελείωσε. 9-5, μετά τις 5 χαλαρά. Και είναι το τι επιλέγεις εσύ να κάνεις. Οπότε αν είσαι κάτω των 18, σκέψου το πολύ για το ποιον από τους δύο δρόμους θα επιλέξεις. Και οι δύο δρόμοι έχουν τα αρνητικά τους και τα θετικά τους. Εγώ θα επέλεγα 1000 φορές να είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και να κάνω κάτι, όχι απαραίτητα με το YouTube ή οτιδήποτε, κάτι δικό μου. Θα το επέλεγα 1000 φορές. Μ' αρέσει που μπορώ να δουλέψω περισσότερα για να βγάλω παραπάνω από έναν μισθωτό, αλλά αν δεν δουλέψω καθόλου δεν θα βγάλω τίποτα. Γιατί αυτό είναι η ζωή, ρε φίλε. Και για να μιλήσουμε και λίγο με παραδείγματα και πράγματα που όντως συνέβησαν, έκανα το ίδιο λάθος που έχουν κάνει πάρα πολλοί. Δεν έβαζα λεφτά στην άκρη όταν έβγαζα λεφτά παραπάνω, γιατί θα έρθουν και οι κακές περίοδοι. Ανταυτού έκανα λάθος κινήσεις, λάθος επιλογές. Οπότε ο φόρος εισοδήματος, δηλαδή τα λεφτά που πρέπει να δώσεις στο κράτος με βάση τα λεφτά που έβγαλες, είναι ένα τεράστιο χαστούκι σε μένα, ας το πούμε έτσι. Δεν έκανα σωστή διαχείριση χρημάτων με το ΦΠΑ, γιατί όταν βγάζεις κάτι, όταν πουλάς κάτι ή κόβεις ή σου δίνουν λεφτά, που χορηγείς ή οτιδήποτε, το 24% δεν σου ανήκει. Και
Το τρελό ποιο είναι ότι αυτά ένας ελεύθερος επαγγελματίας ή ένας επιχειρηματίας σε μεγαλύτερη ή οτιδήποτε τα ξέρει, αλλά πάλι κάνει το λάθος. Γιατί είναι άλλο να το ζήσεις και. Έρχομαι πάλι σε αυτό ότι είναι άλλο να το ζήσεις και άλλο να στο λένε. Γιατί θα στο πούνε πολλοί. Εκτός και αν έχεις τόσο κακούς λογιστές και τέτοια, που πόσο κακό λογιστή μπορεί να έχεις για να μην σου πει καν για το ΦΠΑ και τέτοια. Τι θες, να σε παίρνει κάθε μέρα τηλέφωνο? Δηλαδή το θέμα είναι εσύ τι θα κάνεις. Και φαντάζομαι, δεν ξέρω, αλλά πόσοι επιτυχημένοι δεν έχουν κάνει αυτά τα λάθη. Πώς γίνεται να είσαι 18 χρονών, να ξεκινάς κάτι και να τα κάνεις όλα τέλεια? Είναι τόσο δύσκολο και θεωρώ ότι μέρος του όμορφου αυτού του ταξιδιού είναι να περάσεις και αυτή την περίοδο. Και εγώ περνάω αυτή την περίοδο τώρα. Οπότε όλα θα γίνουν, πιστεύω. Προσπαθώ να βλέπω τη θετική πλευρά. Μπας και φύγουν τα σημάδια από πάνω μου. Ένα ακόμη μεγάλο χαστούκι που έδωσα εγώ στον εαυτό μου ήταν όταν πήγα και αγόρασα μηχανή. Γιατί είχα γίνει την περίοδο λεφτά και ενώ μπορούσα να πάρω ένα μηχανάκι, γιατί το χρειαζόμουν το μηχανάκι, σου λύνει τα χέρια στη Θεσσαλονίκη, ειδικά με τόση κίνηση και όλα αυτά που γίνονται και τις τιμές στη βενζίνη και τα σχετικά. Δεν συμφέρει να έχεις αμάξι πλέον αν μένεις μέσα στη Θεσσαλονίκη. Πήγα και πήρα ένα μηχανάκι που κάνει 7.000 ευρώ. Πήρα δάνειο, έδωσα σχεδόν τα μισά, πάρε εκεί 2,5-3 χιλιάρικα. Αυτά τα λεφτά μπορεί να ήταν το ΦΠΑ, ας πούμε, 2-3 μήνων, ή μπορεί να ήταν ο φόρος εισοδήματος, ή μπορεί να ήταν. Εγώ τα είδα εκεί μέσα στο λογαριασμό, πήγα τα έδωσα. Λάθος, μεγάλο. Δεν χρειαζόμουν τόσο καλό μηχανάκι. Έχω ένα καλό μηχανάκι, αλλά αυτή τη στιγμή δεν φτάνουν τα χρήματα και σε λίγο καιρό θα χρωστάω. Οπότε έπρεπε να κάνω καλύτερη διαχείριση. Και τι γίνεται από εδώ και πέρα? Είναι γενικά πάρα πολλά παραδείγματα τα οποία δεν θέλω να τα πω όλα. Όπως και να έχει, αυτό που κάνουμε τώρα τι είναι? Ψάχνω δουλειά, όχι για να παρατήσω τα τάλος. Τα τάλος είναι το όνειρό μου, το brand μου, η αγάπη μου, το παιδί μου. Ούτε θα παρατήσω το YouTube ούτε τίποτα. Ψάχνω δουλειά για να κρατήσω το όνειρο που είχα από μικρό παιδί ζωντανό, τα τάλος. Για να χρηματοδοτήσω την επιχείρησή μου και να μείνει ζωντανή. Γιατί φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Εκεί που νομίζεις ότι όλα πάνε καλά και δεν είναι μόνο σε μένα, είναι σε πολλούς. Δηλαδή υπάρχουν προβλήματα τα οποία δεν φαίνονται και πρώτη φορά μιλάω για προβλήματα στο YouTube. Οπότε ναι, θα τα περάσουμε όλα. Δεν ξέρω πόση ώρα βγήκε αυτό το βίντεο. Δεν με πολύ απασχολεί. Απλά ήθελα έτσι λίγο να τα βγάλω από μέσα μου και να πω κάποια πράγματα για το που είμαστε στην κατάσταση, στην προσωπική μου κατάσταση. Γιατί ξέρετε από μένα μόνο για το ποδόσφαιρο και όχι για την προσωπική μου ζωή. Και ήρθε η ώρα έτσι να τα βγάλουμε όλα στη φόρα. Όπως είπα, αυτό τα βίντεο θα τα βλέπω σε λίγα χρόνια και γεια σου μελλοντική μου εύτε. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο.